Γεια σας, γεια σας. Περίμενε. Ρε, δεν το είχα βάλει πριν, περίμενε, γιατί έχω πολύ lag. Πάμε. Γεια σας. Sorry για την αρχή. Άγγελος δεν ήξερε ότι δεν το είχα βάλει. Σήμερα είμαστε εδώ για το πρώτο μας βίντεο που θα σας ενημερώσουμε ότι δεν θα τα παρατήσουμε για τα πάντα. Μετά τραβήξω ένα βίντεο κάνοντας trickshot. Τα παιχνίδια τα πιο πολύ που θα παίζουμε πάρα πολύ είναι Minecraft. Άγγελε. Minecraft, Counter Strike, μήνυμα 2 και μήνυμα 3. Γαμώ το. Και μπορεί και μόλις μεγαλώσουμε να παίζουμε και κάνα Counter Strike Global. Περίμενε. Μπορεί. Όπα, έλα ρε Άγγελ. Όχι, δεν φταίς εσύ, sorry. Το lag. Κανονικά δεν είμαι τόσο άχρηστος. Λαγκάρει λίγο. Αλλά κανονικά στο βίντεο δεν λαγκάρει όταν το βλέπεις. Πριν είχαμε κάνει ένα μεγάλο fail, είχα βάλει τα ακουστικά μου και δεν ακουγόταν ο Άγγελος. Μίλα ρε. Σαν τι να πω. να πεις... ήθελα να πω θα μίλαγα. Το πούστη. Αλλά αυτά τα σκάουν σου έχουν γραμμιστεί από. Ναι, θα κάνουμε μια σειρά στο MIB2 το Road του Commander. Είναι... Πολλοί το έχουν κάνει, οι πιο πολλοί από εσάς θα το ξέρουν. Είναι όταν κάνεις prestige για πρώτη φορά, ξέρεις. Και κάνεις το βίντεο, κάνεις σειρές μέχρι να φτάσεις στα 70. Μαλακία. Θα κάνουμε vlogs και πολλές άλλες. Τι έγινε? Μη φωνάζεις. Όπου αν δεν ακούγεσαι πάλι στο βίντεο ξεφτύλα θα μείνει. Σκοτώσου. Συγγνώμη για τις φωνές παιδάκια. Τι παιδάκια ρε. Sorry. Λακία είπα να γελάσω. Θα κάνουμε και Twitch έτσι κι αλλιώς. Live. Μπορεί και κάνα Facebook. Ένα Facebook έτσι κι αλλιώς. Σελίδα. Πόμενοι κάνε και δεν μπορώ να παίξω με αυτό το live. Κανονικά πάει μέχρι 60 το βίντεο. Τώρα είναι 10 κάτι. Σκοτώσου. Καλά, αν χάσω ξεφτύλα θα γίνει. Παιδιά, λαγκάρει τώρα, σιγά μην πάρω sniper. Ναι, με λένε Fuse Alex, κανονικά. Στην ομάδα. Κανονικά εμένα με λένε Αλέξανδρο, όπως το λέω. Ναι, Αλέξανδρο το λένε, αλλά Αλέκο το φωνάζουν όλοι οι φίλοι μου. Γονείς του, τα λοιπά όλοι. Κανένας δεν του λέει Αλέξανδρο. Μόνο η γιαγιά μου. Ναι. Στο θυμήθηκες. Όπα, what the fuck. Τι ήταν αυτό. Πυροβολάω με μία μπουνιά. Πω, όταν έρθει σπίτι μου θέλω να σου το δείξω. Πυροβολάω με μία μπουνιά. Πω. Είδατε τι κάνει το lag. Είδατε. Το Mi 4α1 μου το έκανε μία μπουνιά. Αλλά τώρα το έχω κανονικά πάλι. Πω, αν χάσω, έλεος. Πω, άντε να το ανεβάσουμε αυτό το βίντεο. Πω, με σκότωσε. Το φάλτου. Όχι, μου έβαλα τέτοιο hack. Όχι, έχασα, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας χαιρετούμε από Face Alex και Face Angel. Τα λέμε στο άλλο βίντεο. Peace.